Καλά δεν μπορεί να τσιτάρω την κινητήρα γιατί είναι κρίμα. Για παίρνω το από κοντά. Κοίτα Γιάννη, Γιάννη. Πήγε να κόψει τώρα, καταλαβαίνεις. Τώρα θα ρυθμίζει. Πολύ καλό μας βγήκε. Μέση άλλη. Να βγάλουμε κανένα εφρέ. Εσύ ξέρεις. Ρε μαυρίλα. Πάει καλά. Πώς το βλέπεις? Εντάξει, ο κινητήρας δεν μπορώ τώρα να τον... άμα δεν φτιαχτεί όπως πρέπει, θα είδες, πάγαμε τα χέρια μας τώρα. Κοίτα να που βγάζει. Και άνοδο κιόλας. Θες να το πάρεις λίγο στα χέρια, αλλά όχι, παίξε. Κατέβασε το. Τώρα αυτός τώρα πνίγεται, πάμε λίγο να σετάρουμε κάτι εκεί, άμα είναι να ξαναφύγει μια. Κάμπλα είναι, Ναι. Δεν σου λέω τίποτα, κάμπλα είναι. Πάρω τα άλλα δύο δηλαδή. Έλα, παίρνω.